ένα πολύ σοβαρό γεγονός έρχεται για να δικαιώσει ακόμα μία φορά το κανάλι Αγωγή Επικαιρότητα για τη στάση της στο Ρωσοκρανικό, καθώς επίσης και όλους εκείνους τους Έλληνες πολίτες οι οποίοι είναι υπέρ της Ρωσίας και κατά της ουκρανικής υπεριαλιστικής πολιτικής. Ας διαβάσουμε λοιπόν ένα πάρα πολύ σοβαρό άρθρο, το οποίο προέρχεται από μια αξιόπιστη και σοβαρή εφημερίδα. Πολικό ψύχος της σχέσης Ουκρανίας-Ελλάδας. Βομβαρδισμός εξωφρενικών ετοιμάτων στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Ζελένσκι απειλεί και απαιτεί. Έχασαν κάθε επαφή με την πραγματικότητα οι Ουκρανοί. Τα γκρίζα σημεία και οι ευθύνες του Κιέβου στην υπόθεση Αντόνοβ, σε συνδυασμό με τα σοριδών ουκρανικά αιτήματα που φτάνουν στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, με περιεχόμενο και ύφος που δεν αρμόζει όπως εξηγούσαν διπλωματικές πηγές, έχουν οδηγήσει σε ψύχραση στις διμερείς σχέσεις. Αποκορύφωμα, σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες, φέρεται να ήταν η απειλή του Κιέβου ότι θα επιβάλλει κυρώσεις στην Αθήνα λόγω της δραστηριότητας ελληνικών εταιριών στη Ρωσία. Προσέξτε, θα μας επιβάλλουν οι Ουκρανοί σε εμάς κυρώσεις επειδή ελληνικές εταιρείες δραστηριοποιούνται στη Ρωσία. Σηκώθηκαν τα πόδια να χτυπήσουν το κεφάλι. Βέβαια, όταν μιλάμε για Ουκρανούς, να θυμάστε αζωφιστικές δυνάμεις. Ειδικότερα, προημερών εστάλει στο Υπουργείο Εξωτερικών μία ουκρανική διπλωματική νότα, όπως γίνεται σχεδόν σε καθημερινή βάση, μέσω της οποίας ζητούνται εξηγήσεις για 7 ελληνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται επί ρωσικού εδάφους. Οι δραστηριότητες των συγκεκριμένων εταιριών, όπως είναι σε θέση να γνωρίζουμε, δεν εμπίπτουν στο πλαίσιο των κυρώσεων που επιβλήθηκαν στη Ρωσία σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά την εισβολή στην Ουκρανία και το συνακόλουθο ξέσπασμα του πολέμου. Από τη στιγμή λοιπόν που η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν καταδικάζει την ύπαρξη 7 ελληνικών εταιριών που δραστηριοποιούνται επί ρωσικού εδάφους, πώς τολμά ο Ζελένσκι να το κάνει? Αυτός δεν σέβεται τίποτα. Παρ' όλα αυτά, η Ουκρανία απείλησε με κυρώσεις στην Ελλάδα, μια χώρα που τη συμπαραστάθηκε άμεσα, αμέριστα και με ξεκάθαρο τρόπο. Αποστολή όπλων, ανθρωπιστικής βοήθειας, υποδοχή προσφύγων, υιοθέτηση κυρώσεων εναντίον της Ρωσίας. Αυτό το αίτημα του Κιέβου ενόχλησε αρκετά την ελληνική πλευρά. Ο Ουκρανός πρεσβευτής στην Αθήνα, Σεργέη Σουτέγκο, κλήθηκε άμεσα στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπου του έγιναν ισχυρές, αυστηρές συστάσεις και παρατηρήσεις. Ο κύριος Σουτέγκο, κατά πληροφορίες, ισχυρίστηκε ότι διαβίβασε τη σχετική νότα όπως του ζητήθηκε από τη χώρα του, ενώ δεν είχε επαρκείς εξηγήσεις όσο αφορά στις πηγές πληροφόρησης για τις δραστηριότητες των ελληνικών εταιριών. Ανώτεροι διπλωματικοί αξιωματούχοι υπογράμμισαν ότι μία σειρά ουκρανικών ετοιμάτων έχουν προκαλέσει σοβαρή ενόχληση και δυσφορία στην Αθήνα, καθώς, όπως λένε, το Κίεβο φαίνεται πως έχει χάσει κάθε μέτρο στο τι και στο πώς το ζητάει. Μεγάλη ενόχληση. Και γι' αυτό είχε λάβει αρνητική απάντηση σε κάθε επίπεδο, με κάθε τρόπο. Ήταν το αίτημα να μπει φρένο στη λειτουργία ελληνικού τηλεοπτικού σταθμού εθνικής εμβελίας για την παρουσίαση φιλορωσικών θέσεων, το οποίο είχε αποκαλύψει το κανάλι Αγωγή Επικαιρότητα. Βλέπετε, ζήτησαν ακόμα να αφημωθεί και η ελευθερία του λόγου στην Ελλάδα, επειδή το συγκεκριμένο τηλεοπτικό κανάλι είχε φιλορωσικές θέσεις. Κατάληξη της δημοκρατίας, το τονίζω αυτό. Μας ζήτησαν οι Ουκρανοί να καταλύσουμε τη δημοκρατία και την ελευθερία του λόγου. Συνεχίζουμε. Στον καταιγισμό των ουκρανικών ετοιμάτων περιλαμβάνεται και η επιπλέον οικονομική και εξοπλιστική ενίσχυση. Παράλληλα, υπάρχουν διαμαρτυρίες τόσο άμεσα όσο και έμεσα για τη μεταφορά του ρωσικού πετρελαίου
σε τρίτες χώρες από πλοία ελληνικών σιβερόντων. Ενδεικτικό είναι το δημοσίευμα της ουκρανικής ιστοσελίδας Ports UA, το οποίο φέρει τον τίτλο «Μετά την έναρξη του πολέμου, περισσότερο από το 1 τρίτο των ρωσικών εξαγωγών θαλάσσιου πετρελαίου μεταφερόταν από ελληνικά δεξαμενόπλια». Δηλαδή αυτή τη στιγμή, εάν έχετε καταλάβει, οι Ουκρανοί θέλουν, προσέξτε, θέλουν να μας περιορίσουν την δυναμική ακόμα και στο θαλάσσιο επίπεδο. Προσπαθούν δηλαδή να πλήξουν τον εφοπλιστικό κόσμο. Οι άνθρωποι πραγματικά είναι ανεκδίγητοι. Πρέπει να βρίσκονται σε μια άλλη διάσταση ή μάλλον παρακολουθούν πάρα πολύ Star Wars. Δεν εξήγεται αλλιώς. Στο ρεπορτάζ υπογραμμίζεται ότι ο κατά προσέγγιση όγκος τέτοιων logistics υπερβαίνει τους 19 εκατομμύρια τόνους πετρελαίου αξίας 16 εκατομμυρίων δολαρίων, ενώ κατανομάζονται οι ελληνικές εταιρείες. Κοιτάξτε Θράσος, κατανόμασαν τις ελληνικές εταιρείες, οι οποίες δίνουν πνοή στην ελληνική οικονομία. Οι Ουκρανοί θέλουν την Ελλάδα μία χώρα μίζερη και φτωχή. Τους βλέπετε, κατανόμασαν τις ελληνικές εταιρείες, οι οποίες με τη δραστηριότητά τους επί της θαλάσσης, προσέξτε τι κάνουν, ενισχύουν την ελληνική οικονομία. Αυτοί πλήττουν την ελληνική οικονομία με ανυπόστατες δικαιολογίες, ενώ τα ελληνικά τάνκερ μεταφέρουν πετρέλαιο και αναπληρώνουν τον προϋπολογισμό της Ρωσικής Ομοσπονδίας για την παραγωγή πυράβλων και βομβών. Παιδιά από την Ουκρανία πεθαίνουν. Βλέπετε τι κάνουν οι Ουκρανοί. Επίκληση στο συνέστημα για να μπορέσουν να κάμψουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΗΠΑ ώστε να επιτύχουν το σκοπό τους. Βλέπετε τι ανανδρία υπάρχει. Αντί να γίνει επίκληση στη λογική και στην αυθεντία, γίνεται επίκληση στο συνέστημα. Μετά την υιοθέτηση της 6ης δέσμης κυρώσεων εναντίον της Μόσχας τον περασμένο Ιούνιο, προβλέπεται η απαγόρευση αγοράς, εισαγωγής ή μεταφορά αργού πετρελαίου και ορισμένων προϊόντων πετρελαίου από τη Ρωσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, οι περιορισμοί για το πετρέλαιο θα εφαρμοστούν σταδιακά εντός εξαμήνου και για τη δεύτερη περίπτωση εντός 8 μηνών. Εν κατακλείδη, φίλοι μου, βλέπουμε μια Ουκρανία η οποία αυτή τη στιγμή, ενώ δυστυχώς η ελληνική πολιτική ηγεσία την έχει βοηθήσει σε όλα τα επίπεδα, εντούτοις στρέφεται τώρα και μας αποδίδει χαστούκι. Και μάλιστα χαστούκι το οποίο αφορά την οικονομία μας, τις διμερείς σχέσεις μεταξύ με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες και το ΝΑΤΟ, και προσπαθεί να πλήξει και να διαχωρίσει περισσότερο τον ελληνικό πληθυσμό όσον αφορά το ρωσο-ουκρανικό. Αυτή είναι η Ουκρανή. Αυτό λοιπόν ήταν ένα μάθημα για την πολιτική ηγεσία, για να καταλάβει εμπράχτως ότι αυτούς που χειροκροτούσαν τότε στην Βουλή, αυτοί σήμερα έρχονται και καστουκίζουν την ελληνική διπλωματία. Καλή δύναμη σε όλους και ο Θεός να βοηθάει την Ελλάδα.